μονοκατοικία στο λογκό του Αγίου Κωνσταντίνου Φθιώτιδα. Εδώ βλέπουμε μια μονοκατοικία σε 4 στρέμματα οικόπεδο. Βέβαια είναι λίγο παραμελημένη γιατί δεν κατοικείται εδώ και 1,5 χρόνο. Είδατε την είσοδο, βλέπετε την πρόσωψη της μονοκατοικίας, 124 τετραγωνικά, μέσα στο πράσινο. Πάμε στο δίπλα χώρο πηγαίνοντας στο πίσω μέρος της μονοκατοικίας, όπου βρίσκεται μία αποθήκη 60 τετραγωνικά. Είναι μέσα στην άδεια. Υπάρχει χώρος μπασκέτας και ακριβώς πίσω από την μπασκέτα υπάρχει ένας μικρός ελαιώνας. Εδώ τώρα σε λίγο βλέπουμε πίσω από το κτίριο την μονοκατοικία. Είμαστε στο εσωτερικό της μονοκατοικίας, όπου απαρτίζεται από 4 υπνοδωμάτια, μπάνιο, βεσέ, τζάκι. Το τζάκι είναι ενεργειακό και δουλεύει με τα καλοριφέρ. Έχει σκεπή επικλινές με μπετά. Όλα τα υπνοδωμάτια βγαίνουν σε μπαλκονόπορτα. Ανά πάσα στιγμή μπορείτε να βγείτε στον κήπο χωρίς να ενοχλείτε. Βλέπετε τους χώρους. Είναι το σημείο με την μπανιέρα. Το άλλο που είδατε πριν είναι το βεσέ. Εδώ βλέπετε την είσοδο, την κουζίνα που είναι μαζί με το σαλόνι. Ωραία. Και φαίνεται και η είσοδος της μονοκατοικίας. Εδώ βλέπετε την περίφραξη που είναι μέσα στα δέντρα. Βλέπετε ακριβώς στο πίσω μέρος και στο βάθος βλέπετε την γεώτρηση του κτηρίου. Air condition σε όλα τα δωμάτια. Αυτά. Επικοινωνήστε με το μεσητικό γραφείο Χρήστος Κοντελές. 6946 133 833. Επαναλαμβάνω, 6946 133 833. Ευχαριστώ.